Σου παρουσιάζω το βιβλίο με τα κόμικ. Είναι τέλειος, λέω. Μπορείς να το βάλεις στο κεφάλι σου. Μπορείς να διώξεις τις τύχες. Να κάτσεις πάνω του και να πάρεις ύψος. Να το βάλεις στο κεφάλι σου και να μάθεις ισορροπία. Να ξύσεις τη μύτη σου. Μπορείς επίσης να το κρατήσεις στο δεξί σου χέρι. Στο αριστερό. Μπορείς να κάνεις αέρα σε μια ζεστή μέρα. Μπορείς να το βάλεις στο τραπεζάκι που έχει χαλάσει. Να το δείξεις στους φίλους σου. Μπορείς να διαβάσεις τουαλέτα για να περάσει η ώρα. Μπορείς να μάθεις το παιδί σου να διαβάζει. Να εκπαιδεύσεις το σκύλο σου, το παιδί σου.